Μπουζάκι λέει, τι λέγεις Αλέξη. Ναι ρε, το βάλαμε πριν μπροστά ρε. Ρε Κώστα, για ένα λεπτό λίγο. Όπα, πήρε το εργαλείο. Δώσε πάνω, όχι. Εντάξει, να πάρει. Κάτσε, μπορεί να μην έχει και βενζίνα ρε. Ο υπεύθυνος. Υπεύθυνος στα δεινά μας. Δεν πρέπει να είναι βενζίνα. Βάλ' του ρε μαλάκα, το μπουκώσου. Το μπουκώσου, βάλ' του μέσα. Μετά στο κορμό. Πάρε τα γαλιά ρε. Τώρα βγάλει τα γαλιά, ναι. Ακούς. Σκέφτε τα σαφείο. Πάτε από εκεί για μετά. Πέτα μου πριονίδι. Χειρότερα. Ελάτε παιδιά. Έλα παιδιά.